Τι κάνετε? Σήμερα θα κάνουμε βίντεο εδώ πέρα με την Κωνσταντίνα μας. Έλα εδώ ρε σκατό. Ουι, Δεν πας καλά. έλα εδώ. Όχι! Ρε, πού είσαι? Μπεστρώνει, έλα εδώ. Μπεστρώνει. Έλα εδώ. Κωνσταντίνα! Κάνεις και εσύ βίντεο. Πες μου τελειά με το Πάνα. Μπήκε άλλη μαζί σου. Ρε, μπες εδώ. Ωραία, έλα. Λοιπόν, πες μου εδώ πέρα με το τσοπανάκι μας. 99 Nights in the Forest. Ναι, βαριέμαι που ζω. Ναι. Ο Μακότη. Να παίζει. Ωραία, λοιπόν, εγώ έχω 134 μέρες και το τσοπανάκι μου. Το τσοπανάκι έτσι το έχω βγάλει. Δεν ξέρω γιατί. Έχει μόνο 22 το χαζό. Το κολόπεδο. 22 έχει. Παίζω, αλλά δεν παίζω για πολλές ώρες. Δεν είσαι καμένη, Να κάνουμε τακτική. Είσαι καμένη γι' αυτό. Να κάνω τακτική. Εμείς με την Κωνσταντίνα το λέμε τακτική αυτό. Κόβουμε ξύλα και δεν το βάζουμε ακόμη στη φωτιά. Μη βάλεις το craft item. Κάνουμε τεχνολόγια. Ναι, είμαστε τεχνολόγια. Είμαστε τεχνολόγια girlies. Hello. Παιδιά, μου μάθε το τσοπανάκι. Πώς να κάνω τέτοιο, πώς να κάνω το στο CapCut edit με γράμματα και τέτοια. Οπότε θα κάνουμε και editάκια. Σε αυτό το βίντεο δηλαδή θα γράφω γραμματάκια, όπως εδώ τώρα που θα γράψω. Βλέπετε που γράφω μια περίεργη λέξη. Γράφω Hola, come sta? Τώρα. Ναι, Slay Queen. Γιατί έμαθες αυτό που είσαι που... Ναι, Αυτά. θα το κάνω Να μετά. γράψεις κάπου. Ναι, θα το κάνω μετά. Και τώρα θα το κάνω, θα τη γράψω. Όχι, δεν θα βάλω τα ίδια γράμματα. Εδώ πέρα κάνουμε λίγο τσουκαλά. Σχεδόν ολοκλήρωσα το σπίτι μου στο το καμπόκαρε. Είναι χάλια γιατί είναι free. Από το κινητό τα έχω όλα. Όχι όλα. Μωρή, το σπίτι σου είναι χάλια. Μωρή, το σπίτι σου. Θα προσπαθήσω να βρω μπάνι. Το σπίτι σου είναι χάλια. Για να προλάβουμε μέχρι αύριο. Πρέπει να έρθεις να στο φτιάξω. Εδώ πέρα κοτσαμπελιώ με τον Μπέστη. Καλά τα κράτα από πάνω. Χάλια. Μπρο, κοίτα πόσα ξύλα έχουμε. Πρέπει να τα κόψουμε όλα. Όλα. Θέλω να πω ένα full ευχαριστώ για τους 100 subscribers. Και θα παίζουμε shut up λίγο. Θα παίζουμε λίγο. Θα παίζουμε 99 nights. Θα παίζουμε αυτό με τους κεφάλες. Θα παίζω Dress to Impress μόνη μου. Και γενικά. Dress to Impress, ρε. Εμένα μ' αρέσει το Dress to Impress. Τι φταίω εγώ που δεν σ' αρέσει. Αυτό το ξύλο είχε κολλήσει εκεί, το είδατε παιδιά. Κολοπέδι. Όχι, εμένα μ' αρέσει το Dress to Impress. Δεν πας καλά. Μια χαρά είναι το Dress to Impress. Ρε, τι φταίω εγώ που δεν παίζεις τίποτα. Μη βάλεις ακόμα ξύλα, δεν κυνηγάει το ελάφι. Πεθαίνω. Λοιπόν, τι. Δικό μου είναι, δεν με νοιάζει. Ωραία, βρες και για μένα. Βρες και για μένα. Βρες εσύ. Βαριέμαι. Γιατί όλοι. Καλά, το κόψω το φύλλο. Βάλε. Περίμενε. Δεν κυνηγάει το ελάφι. Γιατί? Μα δεν κυνηγάει το ελάφι. Απλά έρχεται και μας Εδώ πέρα κοιτάει. είναι. Λες και θέλει να μας σκοτώσει. Διώξ' το. Ναι, αλλά το βλέπω το πώς φεύγει. Τώρα δεν θα μπορέσει να φύγει. Γιατί κάνει έτσι αφού δεν έχει φύγει. Το ξέρω, είναι χαζό, τυφλώνεται. Τυφλώνεται από μόνο του. Είναι βλαμμένο.
Ρε, χρειαζόμαστε τέτοιο χάρτη, γι' αυτό θα φτιάξω, δεν με νοιάζει. Ωραία. Αυτό είναι το Εγώ θα βάλω τέτοιο. Εγώ θα βάζω τα ξύλα. Εσύ φτιάξε τίποτα, κανένα map. Μην βάλεις εσύ ξύλα, θα βάλω εγώ μόνο. Έλα, μην τα βάζεις τώρα τα ξύλα. Βάλε και εδώ κάποια. Κορίτσι μου πρέπει να πάει level 4. Για να είναι έτσι Έχουμε και τέλειο. κάρβουνο. Έχουμε και κάρβουνο, ξέρεις. Ναι, αλλά άμα πάει level 3 δεν θα πιάνει πολύ το κάρβουνο. Οπότε πάρε. Ρε, έχω ακόμα good sack, πρέπει να βρω bunny food ή κάποια chest. Όχι good sack, old sack ήθελα να πω. Ρε, δεν είναι πολύ. Βρίσκεται ένα. Βρες μου λίγο bunny Τι food. βρήκε, Βρες μου λίγο bunny food. αν το προλάβω. Ωραία. Μα τώρα... Δεν πρόλαβα εγώ. Βρήκα good sack, άστα δεν πειράζει. Βρήκα good sack. Ωραία. Αλλά βρήκα good sack, αλλά έρχομαι. Θα πάρω να βάλω... Ωραία, να πάω να βάλω να πάρω τέτοιο. Good axe. Έχω φέρνω και coal. Good axe. Ρε, γιατί. Βρες μου και για μένα. Τι. Εντάξει. Κορίτσι μου, τι φταίει που βρήκα εγώ σε chest. Χωρίς τίποτα. You should cook before eating. Yeah. Βρήκα εγώ ένα τσες. Λοιπόν, έχω Δεν θα μου βρει το πάρεις. πάρα πολλά coal. Έχει πάρα πολλά Δεν παίρνει coal. χαμπάρι. Ο Λύκος. Και δεν μου βλέπει. Ναι, είναι τυφλός ο Λύκος αυτός. Η Alpha Wolf είναι full χαζός. Έλα, ρε μαλάκα. Είναι ένας Λύκος. Έλα βρε κολόλικε. Βρήκα σπιαρ. Μπρο, πάρε σπιαρ. Τη revolver. Όχι. Καλά, εγώ βρήκα θέλω σπιαρ. revolver. Εγώ Εμένα βρήκα. με βολεύει πιο πολύ το revolver. Ωραία, βρες μου wolf belt. Να πάρω κι εγώ revolver γιατί βρήκα σπιαρ. Εγώ βρήκα σπιαρ. Είσαι κολόφαρτη. Εγώ έχω και good axe και good sack. Ναι. Κι εγώ έχω good axe και good Και είναι sack. εδώ πέρα. Λίγο με το δωράκι, οποίο είναι present. Present. Πώς μας το ανοίξει αυτό το κόμμα. Έχεις good axe, είπες. Έχεις good axe. Drop. Κωνσταντίνα. Ναι, Α, ναι. κάνει μόνο το dropping call. Α, γιατί βρήκα σε chest good axe. Εγώ έχω. Κι εγώ έχω πότε. Θέλω dry stack. Κι εγώ. Μωρέ. Έχουμε φαγητό. Ωραία, γιατί πεινάω. Έπιασα ψάρι. Όχι, δεν έπιασα. Κι εγώ έχω ψαράμι. Κυνηγάει τον deer. Ψαράμι καλέμα. Ψαλάμι. Ψαράμι. Ψαράμι. Πώς λέγεται γάμο. Καλάμι ψαρέμα. Α, ναι. Το λάμιστα. Ψαρέμι. Ψαράμι καρέμα. Ψαράμι καρέματα. Καλάμι ψαρέμα. Ουχ. Μπρο, πόσα coal έχω βρει. Α, έχω κι άλλα ρε μάλλον. Ρε, φέρτα εδώ το coal. Ραν τουρουρού. Σε κυνηγούσα το DR. Green. Το βρωμιάρικο. Γιατί δεν έχουμε βίδες. Βάλ το πετρέλαιο, κορίτσι μου. Άντε τώρα. Έχω πάω να κάνω exploring. Πάω να βρω το παιδί. Αλλά βαριέμαι. Δεν με νοιάζει. Μπορείς να μου δώσεις το revolver και να σε ξαναδώσω. Για να πάω να πάρω το παιδί. Αν θα το ξαναδώσεις. Ναι.
Το έχω κάνει και με άλλους αυτό. Ότι Αλλά τους... το έχω δω. Ωραία, φάρ' το λίγο. Γιατί βαριέμαι πολύ απλά να... Εσύ να το πάρω. Περίμενε, Εσύ μαζεύω να το κάτι πάρεις. ξύλα. Έρχομαι, πού το έχεις? Στη φωτιά. Πού άλλο? Ωραία. Μπεστή. Τι. Πού είναι, ανάτο. Λοιπόν, Μη κάνεις dropping call, θα σε σκοτώσω. Ρε, πάω να κάνω το παιδί. I'm boy with you. He's better than you. Oh my god, γιατί κάνω έτσι. 9 λεπτά, καλά. Κολόλικια. Κοπρόσκυλο. Τι? Αυτό εδώ πέρα είναι λύκος ή σκυλί. Ρε, δεν βαράει. Βρήκα γουλφπερτ. Ναι, αλλά είναι εδώ. Του έδωσες γουλφπερτ εσύ. Ναι. Τα πετάνω. Έχω μπάντατς, μη φοβάσαι. Ρε φίλε, είχα κόκκινη ζώνη. Δεν πήρα, είναι μόνο ένας λύκος με λίγο χείτο, οπότε έλα να το σκοτώσεις. Ρε, βρήκες το τέτοιο. Όχι, δεν είναι με κόκκινα μάτια. Δεν είναι με κόκκινα μάτια, είναι κανονικός αυτό το παιδί, κορίτσι μου. Τότε εντάξει. Και είναι πολύ λίγο. Και εσύ του έδωσες γουλφπερτ, Φάτον. Ωραία, κάναμε revive. Άντε, τελείωνε. Πάρ' το πάντατς. Ωραία, παίρνω το medikit. Φέτο εδώ αυτά. Ρε, Λιντόρ. πάρ' το παιδί εσύ, οκ. Λοιπόν, εγώ παίρνω λίγο τα φαγητά. Ναι. Έφαγα μια ομιμπριζόλα. Αντί να τέτοιο. Ωραία. Τι κάνω τώρα? Ναι. Πάμε στη φωτιά. Βαριέμαι. Άντε λίγο πιο γρήγορα γιατί θα Πάρω αυτό εδώ. Το παιδάκι. Γεια σου, παιδάκι. Ωραία, γιατί δεν φτιάχνεις ένα bed? Τώρα θα φτιάξω εγώ ένα. Μπορούμε να φτιάξουμε κι άλλο bed. Φτιάξε. Το φτιάχνω δίπλα να κάνουμε five little monkey jumping on the bed. Ναι. Κάτσε τα αφήνω εδώ αυτά. Σπίαρ έχει. Να σου δώσω το revolver. Πάρ' το. Της λέει The sky is on fire. Λοιπόν, πρέπει να μαζέψουμε 5 ξύλα και 5 βίδες για να πάρουμε αυτό το σφυρί. Θες να το κάνουμε? Βρήκα ένα κροταφείο. Ναι. Βρήκα ένα κροταφείο. Παναγία μου. Με κυνηγάει κάποιος λύκος? Όχι. Παίρνω είμαι hungry. Help me. Ρε, έχω τύχει ήδη 2 good axe. Δεν τα θέλω. Έχω, τι δεν καταλαβαίνει το παιχνίδι.
Άντε τώρα. Να σκοτώσω αυτό το λύκο για να φάω. Ρε καλολούδο. Θέλω να φάω φαγητό, άσε με. Ωραία, λοιπόν. Έχω μόνο ένα λουλούδι και αυτό το μάζεψα κατά λάθος. Σήμερα μας επιτίθονται αλλαγία, μωρέ. Berries grown. Ρε κι άλλο γκουντάξ, έλα τώρα. Πόσο βρήκες? 50. Να πούμε τώρα. Ρε κολόλικε, φύγε από εδώ. Α! Βάζω medkit, βάζω medkit. Αχ, γιατί το έκανα drop. Είμαι ηλίθια, είμαι ηλίθια, είμαι ηλίθια. Όχι! Έλα να με κάνεις revive. Είχα κόκκινη ζωή, αλλά δεν είναι λύκος με κόκκινο μάτια. Είναι κανονικός. Μη με κάνεις με το ναι, μη με κάνεις με το medkit. Είναι δίπλα μου ένα bandage κάτω. Μη με κάνεις με το medkit. Με το bandage κάναμε. Γιατί? Γιατί το medkit είναι πιο χρήσιμο από το bandage. Ωραία, πάρε το bandage. Πού, άμα αυτό. Τη φιλή. Και κάνουμε revive. Μπρο, ήθελα να βάλω το medkit. Και νάτος, αυτός είναι ο κολόλικος. Φύγε από εδώ. Βρωμιέλη. Μπορείς να Κάτσε, βάζω medkit. Είναι δύο, είναι δύο! Εσύ τον έναν και εγώ τον άλλον. Το σκότωσα αυτόν. Έλα να σκοτώσω κι εσύ έναν. Καλά, θα σκοτώσω εγώ και τους δύο. Ωραία, εσύ το καλό σου. Παίρνω πανοπλία, παίρνω πάντατς. Ρε, θα χιονίσει. Πήγαινε, κάνε κάτι. Πήγαινε, κάνε κάτι. Κάνω λίγο έτσι. Ωραία, εδώ. Ρε, κολοπέχνιδα. Ρε, το πιο σπαστικό στο 99. Α, σου βρήκα πανοπλία. Το πιο σπαστικό στο 99 είναι ανοίγεις chests. Και σου δίνει τα ίδια πράγματα, ρε φίλε. Το χαζό. Εδώ. You just want attention. Μπρο, σε κυνηγούσαν δύο λύκοι. Α, θες πανοπλία, σου φέρνω πανοπλία. Τι κάνω? Να τη βάλεις, να προστατεύεσαι. Πέρα. Είμαι χάγκρα, έχουμε φαγητά. Πάρε Ναι, αυτό, πολλά. φέρε το φαγητό. Φέρε εδώ γιατί είμαι χάγκρη. Ωραία. Είναι 33. Είναι 33 βίδες και 8 ξύλα. Κόψε ξύλα. Λοιπόν, κόψε ξύλα, θα τους σκοτώσω εγώ αυτούς τους χαζούς. Κόψε ξύλα εσύ. Πήγαινε κόψε ξύλα. Πήγαινε τώρα κόψε ξύλα. Θα τους σκοτώσω. Όχι ρε, έχω σπίαρ. Έχω σπίαρ, όχι. Έχω σπίαρ. Πήγαινε κόψε ξύλα εσύ. We wish we were Merry Christmas. Φύγε, χαζοτάραντε. Τι λες? Έλα. Ρε, σε κυνηγάνε, σε πήραν στο κυνήγι. Κάτσε να τους σκοτώσω εγώ. Ήρθε κι ο άλλος εδώ. Μερίτα. Ρε, φύγε από εδώ. Στο καλό σου. Κι άλλο wolf-pelt. Μπρο, σε κυνηγάνε όλοι λίγοι. Φέρνω κι άλλο wolf-pelt. Πόσα wolf-pelt θα φέρω? Πόσο τι? Wolf-pelt. Ρε, να πάρ' την πανοπλία, κορίτσι μου. Πάρ' την Πού πανοπλία. είναι? Δεν μου την έδινες. Κορίτσι μου, μπροστά σου ήταν τόση ώρα. Λες. You just want attention. Πούρα του, κάτσα. Αύριο δεν έρχεται ο Pelt Trader να του δώσω Wolf-pelt. Δεν ξέρω. Νάτος. Έλα εδώ βρωμιάρι. Γιατί τον βρίζω τον άνθρωπο? Τι μου έχει κάνει?
Βέβαια, γιατί να θέλει αυτό τα χαζάκια, δεν μπορεί απλά να μας τα δώσει. Θέλει Bandyfoot και Wolfbelt και Alpha Wolfbelt. Πολλά θες. Μπάρμπα. Πάω να βοηθήσω εξωτικά. Α, Πάω να βοηθήσω τα εξωτικά. Θα πάρω Ice Skate και Lander. Και πάω να βοηθήσω αυτό το εξωτικό. Πάμε σιγά σιγά γιατί μετά ναι. Ωραία, έλα. Έλα να ανοίξεις το τεράστιο δώρο που θα μας δώσει το εξωτικό. Γιατί βοήθησε ένα εξωτικό. Έτσι, έχουμε. να πάρω τις σφαίρες. Για να ανοίξουμε unboxing το δώρο. Τι είναι αυτό? Εγώ θα το κάνω. Εγώ θα το ανοίξω. Κι εγώ το άνοιξα όμως. Τι έτυχες? Α, Τι έτυχες? Κι εγώ το ίδιο! Τι είχαμε το ίδιο. θα πάρω το τεραμίδι. Θα προσπαθήσω να κάνω αυτό. Το πράγμα είναι να κάνεις... Ωραία, πάμε. Ναι! Καλά, χέστο. Πάω να ανοίξω εδώ πέρα το chest και να πάρω τα coins. Coins. Λεφτά. Κοίτα λίγο το χάρτη. Ποιος είναι αυτό? Ποιος? Που πάω τώρα. Α, αυτός. Αυτός. Του δίνεις Ποιος coins. Του δίνεις coins και παίρνεις πράγματα για να διακοσμήσεις το base. Μην πάρεις. Τζάμπα θα πάρεις. Δεν. Μη χαλάς τα coins. Έχω revolver. Έλα. Λοιπόν, πρέπει να φάω κάτι γιατί είμαι hungry. Βρήκα το παιδί, πάω να το πάρω, οκ. Ναι. Ψάβα. Ωραία. Τρώω κάτι. Γιατί να μην πάρω, ρε. Πρέπει να σκοτώσω και αυτόν. Για να είμαι ασφαλές. Θα βάλω ένα bandage. Για να σκοτώσω και αυτόν. Κι άλλο wolf pelt. Τσεν. Τι? Εσύ τι είπες? Βρήκα κι άλλο wolf pelt. Άντε όμως. Ψάφα. Και να κατέβω να τον σκοτώσω με το spear. Έλα. Να το κλείσουμε το βίντεο. Να το κλείσουμε το βίντεο. Όχι μωρή, είναι τέλειο. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι 22, όχι 23. Και εμένα. Και πόσα δευτερόλεπτα? Τώρα, ακριβώς. 1, 2. Α, εμένα. Θα το κλείσουμε. Όχι. Φύγε. Όχι, δεν το κλείνω. Γι' αυτό αντίγεια, παιδιά. Εγώ δεν θα το κλείσω. Πεινάω. Αλλά Κλείσα. γιατί? Εγώ δεν το κλείνω. Α! Ρε παλιόλικε. Πραγματικά τώρα. Φύγετε από εδώ, ρε παλιόλικη. Που έχω μπλέξει. Τσοπάνω πεινώ. Έρχομαι. Γιατί δεν είσαι στη φωτιά? Δεν πειράζει, έχω bandage. Τι? Ξανακατέβασα, αφού εγώ το έζωσα σπίτι της.
Τι έγινε, Κωνσταντίνο? Άστο. Ρε, Ναι, εσύ είσαι. Πού είσαι? Τι? θα σου βγει τεράστιο. Είναι 25 λεπτά εμένα τώρα. Κάτσε, βοηθάω ένα εξωτικό, έλα να ανοίξει το δώρο. Γι' αυτό σου λέω. Άνοιξε το εσύ, δεν με νοιάζει. Καλά. Λοιπόν, παιδιά, κλείνω το βίντεο, βρήκα Reagan. Οκ, άντε bye.